Dire Straits, από τους Dire Straits, από τους πρώτους δίσκους που απέκτησα στη ζωή μου, και ο λόγος ήταν φυσικά η υπερκομματάρα Sultans of Swing. Καλά, τι έκπληξη! Ολόκληρος ο δίσκος είναι ένα blues rock κομψοτέχνημα, ολόκληρος ο δίσκος είναι ένα διαμάντι αθάνατο στο χρόνο, αλόβητο από τη χρήση, ένας δίσκος παντός καιρού και παντών συνθήκων. Ένας δίσκος που κυκλοφόρησε το 1977 εν μέσω της έκρηξης του punk κινήματος, και παρότι είχε να συναγωνιστεί άλμπουμς όπως το πρώτο των Clash ή το Nevermind the Bollocks των Sex Pistols, τώρα τους Νορβέτζικους των Stranglers. Επίσης όμως είχε να συναγωνιστεί και άλμπουμς όπως το Animals των Pink Floyd και το Low του David Bowie. Παρόλα αυτά κατόρθωσε και αναρριχήθηκε μέχρι το νούμερο 5 των charts των albums του Ηνωμένου Βασιλείου. Καθόλου κακό σκορ για πρωτοεμφανιζόμενο group και μάλιστα out of season, και κατόρθωσε να μείνει στα 100 πρώτα του συγκεκριμένου charts για 132 εβδομάδες. Στοιχεία που το χαρακτηρίζουν είναι η ενέργεια, η φρεσκάδα, η ρυθμικότητα, το συναίσθημα, και πέραν του ότι είναι ένα καταπληκτικό άλμπουμ, μου αρέσει πάρα πολύ και η δομή του που κατά κανόνα είναι γρήγορο αργό κομμάτι. Η πρώτη πλευρά ξεκινάει με το εξαιρετικό Down to the Waterline, με ένα σχετικά ήρεμο opener από τον Mark, με ένα ήρεμο σολάκι στην κιθάρα, για να εξελιχθεί σε ένα super up tempo κομμάτι. Το Water of Love είναι ένα εξαιρετικό παράξενο slow ερωτικό κομματάκι. Το setting μια που ακολουθεί ένας απίστευτος χήμαρος με καταπληκτική δουλειά από τον Pick Withers στα drums. Το Six Blade Knife που ακολουθεί είναι ένα εκπληκτικό mid-tempo κομμάτι, και η πρώτη πλευρά κλείνει με την καταπληκτική μπλουζιά Southbound Again. Η δεύτερη πλευρά ξεκινάει με το Sultans of Swing, μην το ξαναλέμε, ένα από τα καλύτερα και πιο χαρακτηριστικά τραγούδια της rock μουσικής, με συγκλονιστικό σόλο στην κιθάρα από τον Mark. Ένα τραγούδι που έγραψε ο Mark μέσα σε μια ώρα, σε μια επίσκεψή του σε μια έκθεση ζωγραφικής, και το άλμπουμ σβήνει σιγά σιγά αρκετά ντυλανικά, θα μπορούσα να πω, με τα Wild West End και Lion. Ο Mark Knopfler με τον αδερφό του τον David, με τον John Isley στον μπάσο, του οποίου η δουλειά στο συγκεκριμένο άλμπουμ ακούγεται πολύ πιο έντονα στο Live at the BBC, στο οποίο παίζουν το μεγαλύτερο κομμάτι του πρώτου άλμπουμ του ομώνυμου του Dire Straits. Συγκλονιστική η δουλειά του John Isley στο συγκεκριμένο live άλμπουμ. Επίσης τρομερός Pick Withers στα drums, πρωταγωνιστεί στο άλμπουμ σε απίστευτα μεγάλο βαθμό. Dire Straits με αυτό το άλμπουμ ξεκινάνε ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο στην ιστορία της rock μουσικής, από τα πιο λατρεμένα συγκροτήματα, τουλάχιστον εδώ στην Ελλάδα, δεν ξέρω για τον υπόλοιπο κόσμο. Ένας από τους δίσκους που θα συμβολίζουν την αιώνια νιώτη μου, και που κάθε του νότα ήταν, είναι και θα παραμείνει αποτυπωμένη για πάντα στον εγκέφαλό μου. Dire Straits από τους Dire Straits.